σήμερα μου λέει θα φύγω μαζί σας και τώρα μου λέει χθες μου λέει θα μου κανόησα. Άστε κάτω, άστε να ξεκουράσετε. Πήγαινε στην Κατερίνα ρώτησε. Αν όχι στην Κατερίνα, όταν πας κάπου, εσύ θα πήγες έτσι. Ωραία, θα πας στην έκδοση. Αλλά δεν πρέπει να πας πιο μπροστά από την είναι. Καλά, 20 λεπτά θα είσαι πιο μπροστά. Πιο μπροστά θα είναι. Η Κατερίνα το κάνει εδώ. Είναι του Μπατή. Είναι εξυπηρετική. Για ρωτήστε να σου πει. Δεν σε εξυπηρετήσει. Αλλιά τα άλλη είναι στον Παπαδοπέδη και δεν είναι στον Μπατή και κάτι. Το ταξί, κατάλαβε. Τώρα μπορεί να πάρει τηλέφωνο το Μπατή για να το πεις ένα κωδικό και να πάρει το μιλάνε. Μαρτία, 17 ευρώ. Δεν βγάζει νάτα. Τώρα και τον Βαριέμαι να πάω να στρέψω το... Ναι. Και τρέχω. Τι πάντα απόγευμα. Ένα κωδικό πάντα. Χωρί του Μπατή το τηλέφωνο. Πόσα είναι, έχετε. Και έχετε εδώ πέρα. Όποιος κατεβαίνει την κατηφόρα, κάποιος θα βρεθεί εκεί μετά. Αντώνη! Περίμενε. Αντώνη! Περίμενε, βρε. Αντώνη!